Ποιο αλφάβητο? Το ελληνικό φυσικά. Γιατί όμως το ελληνικό? Γιατί, για λόγους που δεν μπορούμε να ξέρουμε, υπερέχει όλων των άλλων σε πολλά χαρακτηριστικά. Ή μάλλον ξέρουμε για ποιους λόγους υπερέχει από τα υπόλοιπα αλφάβητα. Λοιπόν, χαλαρά, Σαββατόβραδο, η εκπομπή ξέρω είναι έκτακτη, που σημαίνει ότι ο αλγόριθμος δεν πρόλαβε να σας στείλει ενημέρωση, αλλά μην αγχώνεστε, θα περιμένω λίγα λεπτάκια μέχρι να σας έρθουν όντως οι πρώτες ειδοποιήσεις, και φυσικά για να πάρουν και άλλοι φίλοι του καναλιού ειδοποίηση θα πρέπει να κάνουν όλοι από ένα like αυτή τη στιγμή για να μπορέσουν να συνδεθούν ακόμα περισσότερα άτομα και φυσικά να μας πούν από πού παρακολουθούν την θετική ντοπαμίνη. Ο πρώτος που συνδέθηκε είναι ο Κωνσταντίνος ο Βλάχος. Γεια σου Κώστα, καλησπέρα. Εύχομαι να είσαι καλά. Για όσους από εσάς δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, είμαι YouTuber εδώ και περίπου 5-6 χρόνια, από το 19 προς 20. Ασχολούμαι κυρίως με θέματα αρχαίας Ελλάδας και χριστιανισμού, κυρίως, το τονίζω, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα θέματα, αλλά το κανάλι έχει επίσης άλλες 7-8 περίπου κατηγορίες βίντεο, τις οποίες θα τις βρείτε από κάτω ακριβώς στην περιγραφή. Playlist χριστιανισμού, αρχαίας Ελλάδας, απαγορευμένης ιστορίας, κορυφαία, ταρτάρια, ιστορικές έρευνες και θεωρίες συνωμοσίας, μυστικά υγείας, διατροφής και αδυνατίσματος, playlist ετυμολογίας, playlist επικαιρότητας, η οποία επίσης σκίζει και είναι κορυφαία, playlist ιστορίας, το τελευταίο δράκο που είναι το αγαπημένο μου, και playlist τα ταξίδια του θετικού. Να πούμε μια καλησπέρα επίσης, έχετε συνδεθεί μπαμπαμ στο Διονύση, τη Γεωργία, την Έφη, τον Θόδωρο τον Ρίγο, τον Στέλιο τον Ρουμπιέ, τον Γιώργο τον Οικονόμου, τον Τεμέτερον και την Ευαγγελία την Κόκαλη, οι οποίοι βλέπω ότι με ευνηδιάζετε και έχετε συνδεθεί μπαμπαμ στην εκπομπή. Καλησπέρα σε όλους. Να κάνουν, επαναλαμβάνω, ένα like για να μπορέσουν να συνδεθούν και άλλοι φίλοι, και επαναλαμβάνω να μου γράψουν από πού παρακολουθούν την εκπομπή και ποια είναι τα θέματα που τους αρέσουν. Γενικά αναφέρομαι. Τώρα, γεια σου Δαμιανέ. Τώρα, γεννηθεί το αλφάβητο. Γιατί γεννηθεί το αλφάβητο? Έχω μια μεγάλη απορία. Μπορεί κάποιος να μου τη λύσει? Τα σχόλια θα παραμείνουν ανοιχτά και μετά το πέρας της εκπομπής. Καλησπέρα και στη Χρύσα και τη Μαρία. Είχα κάνει κάποια στιγμή μια εκπομπή η οποία ξεπέρασε τις 100.000 προβολές, και σε αυτήν την εκπομπή μιλούσαμε για τις Κυκλάδες, ένα αρχαιολογικό έβριμα στο Δασκαλιό, το οποίο είναι τόσο εντυπωσιακό που αλλάζει όλη την ιστορία ουσιαστικά της Ελλάδας και της Ευρώπης, και την ιστορία μας και φυσικά την αρχαιολογία μας, έτσι. Αυτό που είναι εντυπωσιακό, και μέχρι σήμερα έχω κάνει πάνω από 1500 βίντεο, δεν έχει απαντήσει μέχρι στιγμής ούτε ένας ιστορικός, ούτε ένας αρχαιολόγος. Να είμαστε και πάλι μικρή διακοπή. Επαναλαμβάνω, τι γλώσσα μιλούσαν αυτοί οι άνθρωποι εκείνη την εποχή? Λέτε. Αναφέρομαι φυσικά στο περίπου 4 με 3.000 π.Χ. Έτσι. Γεια σου Μπάμπη από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Χαραλαμπός Γιαννακούδης. Καλησπέρα. Τι πιστεύετε? Αυτό που ρωτάμε είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, γιατί λέμε γεννηθεί το αλφάβητο. Είπε ο Θεός γεννηθεί το αλφάβητο. Κι όμως οι αρχαίοι Κυκλαδίτες και οι αρχαίοι μη νοήτες, χωρίς να υπάρχει αλφάβητο, έτσι, από την εποχή εκείνη δεν υπάρχει αλφάβητο. Δηλαδή αναφέρομαι στο περίπου 4 με 2.500 π.Χ. που είναι και η εποχή όπου χτίστηκε το ιερό σύμπλεγμα στο Δασκαλιό. Καλησπέρα και στον Αντώνη και την Ελευθερία. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, δεν είναι εντυπωσιακό ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορούσαν να χτίζουν ιερά, να χτίζουν αποστραγγιστικά έργα, όπως και στη Μinoική Κρήτη. Αλλά εγώ αφήνω
τη μινωική Κρήτη στην άκρη και πιάνω συγκεκριμένα το δασκαλιό και την Κέρο, που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πάρα πολύ σημαντικά. Γιατί από εκεί, φυσικά και από την Κνωσό και τη Φεστό, αλλά στην Κνωσό και στη Φεστό, έτσι, υπήρχε η γραμμική γραφή. Ωραία, έχουν βρεθεί. Αυτό που εντυπωσιάζει είναι το δασκαλιό και η Κέρος. Γιατί λες, εννοείται ότι είχαν σχέσεις με την Κρήτη, έτσι. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι, εφόσον δεν έχουμε βρει γραφή, ότι είχαν κάποιο είδος γραφής, πώς ήταν δυνατόν να φέρουν εις πέρας τα έργα τους? Με ποιον τρόπο πιστεύετε ότι μπορούσαν? Για παράδειγμα, οι γεωμέτρες, έτσι, γιατί αποκλείεται να έχτιζαν όπως π.χ. στην Κνωσό και στη Φεστό, όπου υπήρχαν ενεργοί αρχιτέκτονες, αποκλείται αυτοί οι άνθρωποι να μην είχαν κάτι σαν σημειωματάριο. Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό το πράγμα? Εμείς ξέρουμε ότι ο Πάπυρος, έτσι, πρώτο εφευρέθηκε και καλά στην Αίγυπτο, με την οποία Αίγυπτο βέβαια οι αρχαίοι Μινωίτες είχαν πάρα πολύ καλές σχέσεις, εμπορικές, οικονομικές, και όχι μόνο, αλλά οι Μινωίτες, λέει, δεν είχαν Πάπυρο. Ξέρω εγώ το 3.000 π.Χ. 3.500, 2.500. Μπορεί και να είχαν και να μην έχουν διασωθεί. Γιατί αργότερα είχαμε το τσουνάμι, εντάξει, της θύρας που τα διέλυσε όλα. Το ηφαίστειο. Πολύ ωραία. Τα κάψε όλα ουσιαστικά, τα διέλυσε όλα. Το ξέρουμε αυτό, έτσι. Οπότε ουσιαστικά δεν έμεινε και κάτι. Καλησπέρα και στον Ανδρέα Καζιάννη, ο οποίος λέει πολύ καλησπέρα. Το βίντεο χθες ήταν συναρπαστικό. Ο Ανδρέας αναφέρεται στο βίντεο. Για όσους δεν το έχετε παρακολουθήσει, Ιησούς Χριστός, Ελευσίνα Μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής. Επίσης, να πω, αν δεν έχετε δει το βίντεο, αυτά αποκλείεται να είναι συμπτώσεις, σημειώστε τα. Και πριν από λίγο ανέβασα το βίντεο «Η μαθηματική δομή της ελληνικής γλώσσας». Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει με το ελληνικό αλφάβητο και όσοι το είδαν πραγματικά ενθουσιάστηκαν και με αυτήν την εκπομπή. Γεια σου Δημήτρη. Λοιπόν, τώρα, να επανέλθουμε στο δασκαλιό και την Κέρο. Πώς γίνεται αυτοί οι άνθρωποι να είχαν αρχιτέκτονες, έτσι, και να μην είχαν αλφάβητο, ή να μην είχαν κάτι άλλο στο οποίο να γράφουν ή να χρησιμοποιούν? Επίσης, άλλο πράξενο στοιχείο. Γιατί τώρα τελευταία διαβάζω τα βιβλία του Αγγελόπουλου, ο οποίος Αγγελόπουλος αναφέρεται φυσικά στον πελασγικό πύχη, ένα βιβλίο πραγματικά ακατανόητο, πάρα πολύ δύσκολο, εύκολο για αυτούς που είναι γνώστες των μαθηματικών και της γεωμετρίας. Για μένα, που δεν είμαι, τρομερά δύσκολο βιβλίο. Ωραία. Μεγαλυθικός λοιπόν πύχης. Ωραία. Πώς το υπολόγιζαν? Και μάλιστα ξέρουμε ακριβώς και πόσο ήταν ο μεγαλυθικός πύχης. Ακριβώς πόσο ήταν. Άρα λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορεί. Κάποιο αλφάβητο θα το είχαν. Κάποιο τρόπο μέτρησης τον είχαν επίσης. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί, καλησπέρα και στον Ανδρέα και τον Λέανδρο, είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί από εσάς που έχει τύχει να παρακολουθήσετε άλλους ιστορικούς και αρχαιολόγους, θα είστε πεπισμένοι ότι όλο και κάτι θα είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι. Αποκλείεται να μην είχαν κάτι. Αποκλείεται. Το θέμα είναι ότι συγκεκριμένα για την Κρήτη, να το ξέρετε αυτό, συγκεκριμένα για την Κρήτη, μας έχουν αφήσει επίτηδες κάποιοι στο σκοτάδι. Καλησπέρα και στην Τζοάν. Κάποιοι μας έχουν αφήσει επίτηδες στο σκοτάδι. Μιας και έχω βάλει μια φίξη. Να μην την πιω.
Χωρίς αλκοόλ, ναι, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, πάτε και εσείς κάτι, να χαλαρώσετε. Πολύ τσίτα αυτές τις μέρες, έχει και πανσέλινο. Δεν θα πάψει εμένα προσωπικά όλο αυτό το θέμα με τους αρχαίους, ειδικά με τους αρχαίους μινωίτες, να με εκπλήσει. Είναι καταπληκτικό ότι έχουμε κάποιες θεωρίες για το φοινικικό, κάποιες θεωρίες για τη γραμμική α, που μου το γράφει τώρα και ο Παναγιώτης ο Κορκολής, αλλά οι άνθρωποι που μεγαλούργησαν σε όλους τους τομείς είναι δυνατόν να μην έχουν γραφεί? Νομίζω ότι ο Παναγιώτης το έθεσε τέλεια. Καλησπέρα και στο Σπύρο. Νομίζω ότι το έθεσε τέλεια, Παναγιώτη. Είναι δυνατόν οι άνθρωποι αυτοί να μην είχαν αλφάβητο ή να μην είχαν κάποιο είδος αλφάβητο? Και βέβαια προσέξτε το αυτό λιγάκι. Προσέξτε το αυτό λιγάκι. Η Κρήτη μεγαλουργούσε από το 2,5, χονδρικά έτσι, 2.500 π.Χ. μέχρι και το 1500, έτσι, που γίνεται αυτό που γίνεται με το ηφαίστειο της θύρας, της Σαντορίνης. Όπου στην Σαντορίνη, ποιος πήγε να δεις? Ο Κάμερον πήγε ο James Cameron, ναι, νομίζω. Καλησπέρα και στο Λεωνίδα. Πήγε ο James Cameron, παιδιά, έτσι. Δεν υπάρχουν αυτά. Με τους αρχαίους, όσο και να ασχοληθείς, δεν θα χορτάσει ποτέ. Είναι τρέλα. Με τους αρχαίους, όσο και να ασχοληθείς, είναι τρέλα. Είναι πόρωση, παιδιά, είναι μανία. Ήταν πάρα πολύ μπροστά. Πάρα πολύ μπροστά. Ειδικά οι Μινωίτες. Πάρα πολύ μπροστά η κριτική. Πάρα πολύ μπροστά. Και όχι μόνο. Και άλλοι λαοί. Και το Αιγαίο. Και οι Κυκλάδες. Και τα παράλια. Βλέπετε όμως τι συμβαίνει. Βλέπετε τι συμβαίνει. Συγκεκριμένα Κρήτη, Κυκλάδες, Αιγαίο, Σαμοθράκη, Δωδεκάνησα και παράλια Μικράς Ασίας, δυτικά παράλια όμως Μικράς Ασίας. Τι ανιχνεύουμε εδώ πέρα? Τι ανιχνεύουμε? Ανιχνεύουμε ότι υπάρχει κάτι σαν ένας λογάριθμος. Ανιχνεύουμε ότι υπάρχει κάτι. Γιατί συγκεκριμένα αυτοί οι άνθρωποι? Έχει δοκιμάσει πολλές φορές και ο Μινάς, ο Τσικριτζής, που τον σέβομαι πάρα πολύ, έχει δοκιμάσει πολλές προσεγγίσεις πάνω στο θέμα και έχει πει ότι επειδή βλέπαν θάλασσα συνεχώς, προσέξτε το λίγο αυτό, είναι τρομερό, έτσι. Επειδή βλέπαν συνεχώς θάλασσα, οι κάτοικοι των νησιών θέλαν να δουν και το από πέρα τι υπάρχει. Δηλαδή τι υπάρχει πέρα από όλα αυτά. Πέρα από τον ορίζοντα ο οποίος είναι μπλε. Τι υπάρχει μετά από όλο αυτό? Εντάξει, καλησπέρα στον Κόρακα, τον Ποσειδώνα, τον M και M. Καλησπέρα και σε ποιον ακόμα? Και στην Λίτσα, την Βλάχο, και στον Γιώργο τον Χτίστη. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Βλέπανε λοιπόν τον μπλε ορίζοντα και ουσιαστικά γίνονταν σαν και εμένα, πορώνονταν. Εντάξει, πορώνονταν γιατί αυτό που βλέπαν προφανώς δεν τους έφτανε. Δεν τους ήταν αρκετό αυτό που βλέπανε και θέλαν να ανακαλύψουν και το παραπέρα. Δηλαδή, είναι εντυπωσιακό αυτό, έτσι. Είναι εντυπωσιακό αυτό που γράφει ο Κόρακας. Λέει, αν είσαι συνέχεια στη θάλασσα, έχεις παραισθήσεις. Σκεφτείτε λιγάκι εκείνη την εποχή του 2.500-3.000 π.Χ. που οι άνθρωποι δεν βλέπαν όπως σήμερα εμείς, που έχουμε πολλές εικόνες λόγω της τηλεόρασης, όπως και στην έρημο. Μπράβο, σωστά. Λόγω της τηλεόρασης και λέμε, υπάρχει το Σαν Φραντσίσκο, υπάρχει η Αγία Πετρούπολη, υπάρχει το Μόναχο, πού να πάω? Εκείνοι οι άνθρωποι όμως τότε, αν δεν είχαν και γραπτά, που πιστεύω ότι κάτι είχαν, αλλά
Και πάλι έτσι, όχι όπως σήμερα εμείς σε τόση αυθονία που μπορούμε να πάρουμε ένα βιβλίο από οπουδήποτε και να διαβάσουμε. Άρα τι ήταν αυτό το οποίο τους έκανε Κωνσταντίνες Δώνα, καλησπέρα, να μεγαλουργούν? Τι ήτανε? Κάτι ήτανε. Τι ήταν αυτό που τους έκανε αυτούς τους ανθρώπους να μεγαλουργούν? Ότι ήθελαν, πραγματικά το συμμέριζε με αυτό που λέει ο Μινάς, ο κύριος Τσιγκριτζής, ότι όταν βλέπεις συνεχώς αυτό το πράγμα, έτσι, τον μπλε ορίζοντα, θέλεις να πας πέρα από αυτόν, θέλεις να δεις το κάτι παραπάνω. Γιατί π.χ. για τους Μινωίτες, μην κρυβόμαστε, εντάξει, κάποιοι λένε ότι είναι γηγενείς αυτόχθονες στην Κρήτη, κάποιοι όμως λένε ότι έχουν συγγενές ταυτόσιμο DNA με τους κατοίκους της Ανατολίας. Εντάξει, ταυτόσιμο DNA. Εντάξει. Και ή από την Κρήτη είχαν πάει και στην Ανατολία ή από την Ανατολία είχαν πάει στην Κρήτη. Το θέμα όμως είναι ότι όντως αυτοί οι άνθρωποι ήταν πολύ διαφορετικοί από εμάς. Το γράφει και ο Κόρακας πάλι. Ήταν διαφορετικοί άνθρωποι χωρίς χρόνο και χρήμα, ούτε σύνορα όπως εμείς. Ναι, μεν είχαν εμπόριο, συναλλαγές, όλα αυτά, έτσι. Αλλά σκεφτείτε λίγο τώρα τον εγκέφαλο αυτών των ανθρώπων. Αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, που ήταν συνεχώς, ας πούμε, και βλέπανε το απέραντο μπλε, θα θέλουν να δουν υπάρχει κάτι πέρα από εκεί. Και εννοείται ότι για να το κάνεις αυτό, όπως και στο Lost, το θυμάστε το Lost, τη σειρά. Λοιπόν, όπως και στο Lost, προφανώς και πρέπει να φτιάξεις μια σχεδία, ένα καράβι, μια βάρκα, κάτι και να αρχίσεις, και όπου σε βγάλει. Όπου φτάσεις, όπου πας. Εντάξει, όπου πας. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν να ερευνούν και να ερευνούν. Όμως υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ξανά με τους Μινωίτες υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Δεν γίνεται οι Μινωίτες το 2.500 π.Χ. ή το 2.250 περίπου να πήγαιναν στην Αμερική, να φόρτωναν χαλκό και να τον έφερναν πίσω στην Ελλάδα, τότε ας πούμε Μινωική Κρήτη, για να κατασκευάσουν π.χ. όπλα, γιατί τότε ο χαλκός ήταν, όπως ξέρουμε όλοι, ήταν νούμερο 1, πώς είναι σήμερα το λίθιο, έτσι, και το πετρέλαιο, εκείνη την εποχή ήταν ο χαλκός το νούμερο 1. Ωραία, περιζήτητο μέταλλο. Και έχουμε το ναυάγιο του Λουμπούρουν, είναι κάπου στις ακτές της Τουρκίας τώρα, το οποίο ναυάγιο έχει ταυτοποιημένο, προσέξτε αυτό, ταυτοποιημένο φορτίο χαλκού, ο οποίος χαλκός δεν είναι από την Κύπρο, δεν είναι από την περιοχή μας, εντάξει, αλλά είναι από την Αμερική. Και εδώ, κοιτάξτε λίγο έναν Λουίζα Πανφέλο, a Berber says hello to Greek brothers from Morocco. Γεια σου ρε αδερφέ. Ένας Βερβερίνος, μας στέλνει χαιρετίσματα, λέει, εντάξει, από το Μαρόκο. Να είσαι καλά αδερφέ. God bless you. Ωραία. Χαλκό λοιπόν. Είχε χαλκό και η Κύπρος, αλλά ο χαλκός που βρέθηκε, και είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς δεν το ξέρετε αυτό, ο χαλκός που βρέθηκε στην Κρήτη, στα νησιά της Τουρκίας, στα παράλια της Τουρκίας, είναι από την Lake Michigan, λέει. Superior, συγγνώμη. Στο Michigan. Lake Superior. Έκανα έτσι γιατί λέω μαλακή έπεσε. Λοιπόν, Lake Superior στο Michigan. Εντάξει. Είμαστε στην Βόρεια Αμερική. Στα σύνορα με τον Καναδά, παιδιά. Βόρεια Αμερική, στα σύνορα με τον Καναδά. Εντάξει.
Είμαστε στα νότια σύνορα του Καναδά και στα βόρεια σύνορα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Εντάξει. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πώς μπορεί να συμβαίνει το φορτίο το συγκεκριμένο να ήρθε από εκεί? Πώς πήγανε εκεί? Άντε πήγαινε, άντε πες ότι πήγανε. Έχω μεγάλο πρόβλημα, θέμα, στο να καταλάβω κάποια πράγματα. Έτσι, τα οποία ήθελα κάποια στιγμή, οπωσδήποτε, όπως κάνω σήμερα, να τα θέσω στο κοινό που με παρακολουθεί. Αν από το 2.500 μέχρι το 2.000 π.Χ. οι Μινωίτες πηγαινοέρχονταν στην Κρήτη, από την Κρήτη, συγγνώμη, στην Βόρεια Αμερική, στη Lake Superior, στο Michigan, και πηγαινοέρχονταν για πλάκα. Έτσι. Πώς το κάνανε? Μια απλή, πραγματικά μια πάρα πολύ απλή απορία. Γεια σου Χριστάρα μου κοντοπάνω. Πώς το κάνανε? Τι γλώσσα μιλούσαν? Άντε η γλώσσα που μιλούσαν λίγο πολύ, λέμε είναι η σημερινή, έτσι. Γραπτά, μεταφορές, εργαλεία. Πώς? Μου γράφει ο Κόρακας, δες, σκέψου λίγο το όνομα που είπες. Ποιο όνομα? Το λες μόνο σου, λέει. Τις λέξεις κλειδί. Βοήθησε με λίγο. Εντάξει. Είναι τρομερό αυτό. Τρομερό. Και δείτε ξανά ότι το αλφάβητο, ειδικά για την Ελλάδα που μιλάμε, έχει σημασία αυτό. Ιωνικό, βλέπετε, είναι οι ανθρώπινοι πολιτισμοί, είναι τα φύλλα που τους αρέσει να κάνουν τι? Να μετακινούνται. Προσέξτε το αυτό. Είναι οι πληθυσμοί που τους αρέσει να μετακινούνται, να κάνουν εμπόριο και να χτίζουν. Εντάξει, να χτίζουν απικίες και ούτω καθεξής. Αλλά, και εδώ ακριβώς είναι που ερχόμαστε στο zoom της εκπομπής. Να κάνουμε όλοι από ένα like, να μπουν και άλλοι φίλοι. Εντάξει, λοιπόν, προσέξτε λίγο τώρα κάτι. Το 2.500 και το 2.000 π.Χ. αν μπορείς να πηγαίνεις στην Αμερική έτσι, πόσο καιρό πιο πριν πρέπει να έχει γίνει η προετοιμασία? Ο Κόρακας μου γράφει ότι είπα τη λέξη Michigan και είπα και μια άλλη λέξη. Η άλλη λέξη είναι superior. Είναι superior, υπεριώνας. Δεν ξέρω αν έχει σχέση. Κάτι με το υπέρ έχει σχέση ή με τον υπερίον, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν είναι αυτό. Μου το γράφει ο Κοράκας, αυτό είναι, υπερίον. Superior, έτσι, υποτίθεται στα αγγλικά σημαίνει ανωτέρα, έτσι, σημαίνει, ας πούμε, κλασάτη, λίμνη. Ωραία τιμολογία. Πόσο καιρό πιο πριν το ετοίμαζαν όλο αυτό το πράγμα, λέτε εσείς? Πόσο καιρό πιο πριν? Πόσο καιρό πιο πριν, λέτε, αυτοί οι άνθρωποι να προετοίμαζαν μεταλλουργία, γλώσσα, αστρονομία, ναυπηγική, έτσι. Αστρονομία, την είπα, ναι. Πόσα χρόνια πιο πριν, λέτε εσείς? Θα έπρεπε να εξελίσσονταν συνεχώς οι Μινωίτες προκειμένου να φτάσουν εκεί που φτάσανε. Πόσα χρόνια? Χιλιετίες? Σίγουρα. Έτσι, χιλιετίες. Εγώ λέω. Χιλιετίες. Τώρα, επειδή έχουν πέσει κάποιες 6.000 π.Χ. γράφει ο Άδωνης Ασπανίτζε. Πολύ καλό.
πριν από λίγα χρόνια, Άδωνη, θα έλεγα κάπου εκεί. Αριθμητική, χαρτογραφία, σωστά αυτά που γράφει. Έτσι. Βλέπετε ότι η Κρήτη, η μινωική Κρήτη, είναι συγκεκριμένα για κάποιον λόγο, έτσι. Εκεί είναι το κέντρο όλων των επιστημών. Δεν χρειάζεται καν να πούμε ότι εκεί ήταν το κέντρο των Ελευσίνων μυστηρίων πριν μεταφερθούν στην Ελευσίνα. Εντάξει, και δεν λέγονταν Ελευσίνια μυστήρια, λέγονταν τα μυστήρια τα ιερά μυστήρια, τα ιερά μυητικά μυστήρια της μητέρας και της κόρης. Μετά μπήκε της Ελευσίνας, έτσι, γιατί εκεί μεταφέρθηκαν. Μιμή Σιδηροπούλου, καλησπέρα. Ο Άδωνης έγραψε ότι θα πρέπει από το 6.000 π.Χ. τουλάχιστον να εξελίσσονταν αυτοί οι άνθρωποι. Πολύ σωστά. Το ίδιο είχα σκεφτεί και εγώ. Μόνο που πέσαν κάποιες πληροφορίες στα χέρια μου, οι οποίες λένε άλλα πράγματα και αγγίζουν αυτό που γράφει ο φίλος με το ψευδόνυμο Κόρακας. Ο Κόρακας γράφει 42.000 χρόνια πριν. Θα έπρεπε να υπάρχει η λογική της εξέλιξης της γλώσσας. Προσέξτε, αυτό που γράφει ο Κόρακας το έχω διαβάσει ότι ισχύει μόνο για τη γλώσσα. Μόνο η ελληνική γλώσσα, όπως ήταν δομημένη κατά την αρχαιότητα, όχι σήμερα, κατά την αρχαιότητα, θα έπρεπε να είχαν περάσει τουλάχιστον, έτσι, δεν τα λέω εγώ, τα λένε σοβαρότατοι γλωσσολόγοι, θα έπρεπε να είχαν περάσει τουλάχιστον 10 με 20.000 χρόνια για να αποκτήσει η ελληνική γλώσσα τόσο μεγάλη πολυπλοκότητα που είχε. 10 με 20.000 χρόνια. Και ο Παναγιώτης γράφει εμπόριο χωρίς αλφάβητο και μαθηματικά δεν υφίσταται. Πολύ σωστά. Εξάλλου οι χρονολογίες, όπως ξέρεις, αδικούν κατά πολύ την ιστορία. Ναι, ακριβώς έτσι είναι. Καλησπέρα και στον Τζέρι Γκόλεμ, καλησπέρα και στον Ιερεμία Κασαπίδη από Δράμα, ο πατριώτης. Γεια σου, πατριωτάκι. Εντάξει, για τον φίλο που ρωτάει τι συζητάμε σήμερα, συζητάμε για την αρχαία Κρήτη, την τεράστια αρχαία Κρήτη, το ελληνικό αλφάβητο και φυσικά τις απόκριφες ελληνικές επιστήμες. Πριν λίγο λοιπόν σας έλεγα ότι εκεί συγκεκριμένα στην Κρήτη ήταν τα πρώτα μυστήρια. Όλα τα μυστήρια. Τα βασικά ήταν στην Ανατολία και στην Κρήτη. Γιατί? Θα τα πω άλλη φορά. Γιατί έτσι. Λοιπόν, μετά έγινε η μεταφορά το 1200 κάτι π.Χ. στην Ελευσίνα. Εντάξει, μετά. Κάπου εκεί μέσα είναι η χρονολογία. Τώρα, επειδή λέγαμε πριν για την γλώσσα, την ελληνική, ότι θα πρέπει να είχε χρειαστεί χρόνια εξέλιξης τουλάχιστον, έλεγα λοιπόν ότι έκανα μια διακοπή ότι μην αγχώνεστε, εδώ είμαι, κόβεται καμιά φορά η σύνδεση, είμαστε πάλι online. Λοιπόν, έλεγα ότι για τη γλώσσα το ξέρουμε. Κάποιοι λένε μέχρι και 42.000 χρόνια ότι μπορεί να χρειάστηκαν. Εγώ θα σας πω κάτι το οποίο διάβασα, δεν μπορώ να σας πω πού. Θα το πω απ' έξω. Τουλάχιστον 20 με 22.000 π.Χ. υπήρχαν πάρα πολλοί ανθρώπινοι πολιτισμοί πάνω στη γη. Εντάξει. Είναι... δεν υπάρχει. Το νούμερο είναι τρομερό, έτσι. Θα το επαναλάβω για όσους έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή και χάσατε τα προηγούμενα λεπτά. Υπάρχει και υπήρχαν κάπου κάποιες πέτρινες επιγραφές, δεν μπορώ να πω παραπάνω, που μιλούσαν για πολιτισμούς πάνω από 15 και 20.000 χρόνια. Να δω λίγο ένα σχόλιο που γράφει ο Ποσειδών Κυκλοπίδης, λέει υπήρξε ένας πολιτισμός
με τεράστια τεχνολογία, άρα υπήρξε και το συγκεκριμένο αλφάβητο που σίγουρα χρησιμοποιούσαν οι Ταρτάροι, οι Έλληνες και οι Άτλαντες. Φοινικικά αλφάβητα είναι μπουρδες. Θα συμφωνήσω μαζί σου ουσιαστικά, αφού το ξέρουμε. Αυτό το γράφει και ο Διόδωρος, ότι οι Φοίνικες άλλαξαν. Παιδιά, να πω κάτι. Καλά κάναν οι Φοίνικες. Αν υπήρχε μία άλλη γραφή ελληνική, την πήρανε οι Φοίνικες και την κάναν πιο καλή και μας την ξανάδωσαν. Εμάς δεν μας χαλάει καθόλου αυτό. Μας χάει εμάς. Στο θέμα της γλώσσας, τείνω να λέω το εξής. Αν έχεις μια επιστημονική εφεύρεση που είναι 98% καλή και την πάρει ο Ιταλός ή ο Γερμανός και στην κάνει 100%, τέλεια, και στην δώσει πίσω, ποιανού είναι η εφεύρεση? Για όσους από εσάς έχετε συνδεθεί τώρα. Έτσι. Καλησπέρα και στο New Jersey, στη Νέα Ιερισσό, στον Βασίλη Μάνου. Καλησπέρα και στον Τέο. Ωραία. Εντάξει μέχρι στιγμής. Τα καταλαβαίνουμε όλοι. Επαναλαμβάνω. Οι κακοί Φοίνικες δεν είναι κακοί Φοίνικες. Οι Φοίνικες πήραν κάτι που προϋπήρχε, ένα ελληνικό αλφάβητο. Προελληνικό, πρωτοελληνικό, πρωτομινωικό, πρωτοκυκλαδιτικό, πρωτοκυπριακό. I don't care. Δεν με νοιάζει. Εντάξει. Το πήραν αυτό. Το έκαναν μεταφορά. Εντάξει. Τα ξέρουμε όλοι. Άλεφ, εντάξει. Μπέτα, γκέμελ, ούτω καθεξής. Αυτά είναι φοινικικά. Εντάξει. Και στη συνέχεια, αφού το ωραιοποίησαν, μας το έδωσαν πάλι πίσω ή το πήραμε εμείς πάλι πίσω. Δεν υπάρχει κάτι το κακό στο να πεις ότι οι Φοίνικες έκαναν το αλφάβητο. Επαναλαμβάνω, για μένα, έτσι, γεια σου Βαλεντίνα, για μένα αυτό που καταλαβαίνω με το αλφάβητο είναι ότι είχες εσύ κάποιο είδος γραφής, μία ας πούμε, έτσι, να πούμε τεχνολογική εφεύρεση τελειότητας 90% ας πούμε, και στη συνέχεια το πήραν αυτοί και στην επιστροφή του το είχες εσύ στο 100%. Τι πιο τέλειο. Εντάξει. Εξάλλου το λέει και ο Πλάτωνας, όχι ο Γιάννης, ότι γενικά οι Έλληνες, εντάξει, οτιδήποτε παίρνανε από τους άλλους λαούς, μα οτιδήποτε, τι έκαναν? Πρόσθεταν τη δική τους την πινελιά και το έκαναν πιο ωραίο. Μα το ίδιο ακριβώς μπορεί να έκαναν και οι άλλοι λαοί. Να παίρναν δικές μας επιστήμες και εφευρέσεις, να έβαζαν και αυτοί οι άνθρωποι την πινελιά τους και να μας το έδιναν πίσω. Δεν είναι κάτι κακό αυτό, παιδιά. Εντάξει. Οπότε αυτό το θέμα λύθηκε. Εντάξει. Τέλεια. Τώρα. Για το σημερινό αλφάβητο έχουμε το άλλο τώρα. Προσέξτε αυτό. Γύρω ο Πλεύρης, ο συγγραφέας, ο Πλεύρης, ο πατέρας του βουλευτή, γράφει ότι η πιο αρχαία ελληνική επιγραφή, ολοκληρωμένη, όχι ορνηθοσκαλίσματα, πάει ένα έτσι, κάνει έτσι, είναι γύρω στο 800. Εντάξει, π.Χ. Έτσι, εντάξει, 800 π.Χ. Λοιπόν, μέχρι και σήμερα, που είμαστε στο 2025, έτσι, αν δείτε, υπήρχε μία εξέλιξη και υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο γράφημα που το δείχνει αυτό. Εντάξει, πώς γράφανε οι άνθρωποι πριν, Σουμέροι, Ακάδοι, Βαβυλώνοι, ούτω καθεξής, Εβραίοι. Και αυτό που δείχνει είναι ότι με το που το πιάσανε οι Έλληνες ξανά αυτό το πράγμα μαζί με τους Φοίνικες στα χέρια τους, το ωραιοποίησαν, το τελειοποίησαν και στη συνέχεια το παρέδωσαν στην ανθρωπότητα και προσέξτε, έμεινε μέχρι και σήμερα ατόφιο και απαράλλακτο. Τρομερό. Πώς γίνεται αυτό? Αν καθίσει δηλαδή κάποιος και το σκεφτεί, θα δει ότι δεν βγάζει νόημα.
Επαναλαμβάνω, γιατί τα αλφάβητα παλιά υποτίθεται ότι συνεχώς είχαν μια βελτίωση. Έτσι. Είχαν μια βελτίωση. Ξαφνικά όμως βλέπουμε ότι ιδίως, νομίζω κάποια στιγμή μετά την Αλεξανδρινή εποχή, έτσι, κλακ, χιονοστιβάδα. Και μετά τελειώνει. Όλα σχεδόν παίρνουν τη μορφή που πρέπει να έχουν και τελειώνουν τα πάντα. Πώς το εξηγείτε αυτό? Πώς το εξηγείτε αυτό? Σαν να ήταν γραφτό δηλαδή να παραμείνουν έτσι όλα, όπως έχει, όπως είναι σήμερα. Και το ελληνικό και το λατινικό. Έτσι. Που το λατινικό είναι αδερφάκι, όχι ξαδερφάκι, αδερφάκι του ελληνικού. Ξαδερφάκι είναι το ρώσικο. Εντάξει, ξαδερφάκι είναι το ρώσικο. Αδερφάκι είναι τα λατινικά. Εντάξει. Τώρα, να υπενθυμίσω, όσοι από εσάς έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή, να δείτε, είναι ένα πολύ μικρό βίντεο που ανέβασα, η μαθηματική δομή της ελληνικής γλώσσας. Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει με το ελληνικό αλφάβητο. Το ανέβασα πριν από λίγα λεπτά, πριν από κάτι ώρες, έκανε 800 προβολές ήδη. Το έχει δει πάρα πολλοί κόσμος και μου έχουν γράψει και πολύ καλά σχόλια, ώστε ήταν. Λοιπόν, στο οποίο εξηγώ και τι συμβαίνει και με το όμικρον. Ο κόρακας μου γράφει με το σίγμα. Θα το δω κάποια στιγμή. Με το όμικρον, αυτό που λέγαμε, ότι δηλαδή είναι φοβερό. Ότι ο λεξάριθμος του όμικρον, δηλαδή η μαθηματική του αξία σαν λέξη όμικρον, ότι βγάζει 360, όσες και οι μοίρες του κύκλου, έτσι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι τρομερό. Άρα υπάρχει νομοθέτης ο οποίος ήξερε μαθηματικά. Έτσι. Και πολύ πιθανόν αυτοί οι άνθρωποι να χρησιμοποιούσαν κιόλας έναν άλλο τρόπο γραψίματος ή και κατανόησης. Αν απορείτε για ποιο λόγο κολλάει, είναι επειδή το κόβουνε. Το γράφει και ο Διονύσης, το γράφει και ο Κόρακας, ο Χρήστος, ο Κώστας, η Γεωργία. Αν έχετε απορία, είναι επειδή με κάνουν μπαν τα org, το γράφει και ο Σπύρος, έτσι είναι παιδιά δυστυχώς. Σήμερα μου έχουν ρίξει μέχρι στιγμή την εκπομπή 3 φορές. Τώρα είναι η 4η φορά που την κάνω επανακίνηση, να φανταστείτε. Σαμποτάζ. Εντάξει, τα έχω συνηθίσει παιδιά, μην αγχώνεστε. Δεν είναι η πρώτη φορά. Τόσες φορές έχει γίνει. Εντάξει. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Επανήλθαμε από το σαμποτάζ. Το 4ο. Λοιπόν, τι λέγαμε, πού είχαμε μείνει, τόσο πολύ πονάει λέει η Μιμή. Ναι. Σήμερα ένας μου έγραψε ένα σχόλιο, άσχετο, μου λέει, με ακούτε καλά καταρχάς, είμαστε ok, γιατί έχω βάλει το τσουνί από κάτω, το καλώδιο, και αυτό καμιά φορά λίγο εμποδίζει τον ήχο. Λοιπόν, με γράφει σήμερα σχόλιο ένας, έτσι, και με λέει, ρε βρωμιάρη, στην εκπομπή που ανέβασα με τον Δαμναμενέα. Ρε βρωμιάρη, πώς το γράψε, άλλαξε την μπλούζα που φοράς, κάτι τέτοιο. Λες και εγώ είμαι, ποια να πω ή ποιος να πω ότι είμαι, έτσι. Λες και εγώ είμαι καμία δημόσια περσόνα και πρέπει να έχω κάθε φορά που βγαίνω, γεια σου Χριστά Αρβανίτη, κάθε φορά που βγαίνω πρέπει να έχω διαφορετική μπλούζα. Τι είμαι, Kim Kardashian είμαι, δεν είμαι ούτε η Kardashian είμαι, ούτε η Paris Hilton είμαι κάθε φορά να βγαίνω με άλλη μπλούζα. Ρε βρωμιάρη λέει, ναι, αυτό ήταν σχόλιο, έτσι, από hater, αυτό εντάξει δεν υπάρχει. Φυσικά τον απέκλεισα. Να τον αφήσω να γράφει τι. Αυτός τώρα υπάρχει περίπτωση να συμμορφωθεί, ας πούμε, να γίνει άνθρωπος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, δεν υπάρχει. Ωραία. Άρα,
το λύσαμε και αυτό. Πιστεύω ότι σήμερα πιάσαμε ένα μεγάλο φάσμα, έτσι, θεμάτων που μας απασχολούσε. Εγώ θα σταθώ, είναι και άλλα που θέλω να πω, πιστέψτε με, αλλά επειδή δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι, για πολλά βασικά δεν είμαστε έτοιμοι, έτσι, για πάρα πολλά δεν είμαστε έτοιμοι, αλλά για αυτά που θέλω να πω, βλέπω ότι ο ελληνισμός, να το πω έτσι, δεν είναι ακόμα έτοιμος. Δηλαδή, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι οι Έλληνες, επειδή είναι μαθημένοι, και καλά κάνουν οι άνθρωποι χριστιανοί, είναι πιο έτοιμοι να ακούσουν κάτι πάνω στο χριστιανισμό παρά στην αρχαία Ελλάδα. Τι γίνεται? Έτσι είναι. Γεια σου Γεωργέ μου. Γιατί συμβαίνει αυτό όμως, λέτε? Συμβαίνει γιατί όλη η έρευνα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει πάνω στο χριστιανισμό. Έτσι. Δεν είναι κακό αυτό, αλλά έπεσε όλη η έρευνα πάνω στο χριστιανισμό. Πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο, παραμελήθηκε η αρχαία Ελλάδα. Και το τρίτο και το κυριότερο, που είναι πολύ σως, μα πολύ σως, είναι ότι για την αρχαία Ελλάδα μας έχουν πει, κοιτάξτε, εντελώς άλλα πράγματα από αυτά που ισχύουν. Εντελώς. Μου γράφει ο κόρακας το σίγμα είναι μη, είναι γιατί είναι ακριβώς το ίδιο, έτσι, εμφανισιακά. 3ε ωμέγα πρέπει να παίξεις με τις μοίρες και θα το βρείτε. Μας έχουν αλλάξει τη γλώσσα και τη σειρά των γραμμάτων ή θέλεις να γράψεις. Όχι χρωμάτων που γράφεις. Έτσι. Καλησπέρα και στην Γεωργία. Λοιπόν. Έκανα ένα βίντεο πριν από λίγες ημέρες. Για όσους είστε ακόμα μέσα συνδεδεμένοι. Είμαστε γύρω στα 120 άτομα. Πάρα πολύ καλά. Wow. Λοιπόν. Έκανα πριν από λίγο καιρό, λίγες μέρες, ένα βίντεο το οποίο έχει τον τίτλο «Οι αρχαίοι Έλληνες ήταν πολύ πιο φευγάτοι από ό,τι πιστεύαμε». Ψάξτε το. Οι αρχαίοι Έλληνες ήταν πολύ πιο φευγάτοι από ό,τι πιστεύαμε. Είναι διαθέσιμο για τα μέλη αυτό το βίντεο. Εντάξει, μόνο για τα μέλη είναι. Όχι για τους συνδρομητές, τα μέλη. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο αναλύω και λέω ότι ο Παρμενίδης, ο Ελεάτης, που μας τον έχουν παρουσιάσει, καλημέρα ή καλησπέρα στον Γιώργο, τον Στεριάδη στην Αυστραλία, ο Παρμενίδης λοιπόν που μας τον έχουν παρουσιάσει, όπως και όλους τους αρχαίους φιλοσόφους, έτσι, ξέρετε, καναπές, αραλίκι, μια κανάτα κρασί, λίγο το φευγάτο, το σύμπαν, Ηράκλειτος. Παιδιά, κυρίες και κύριοι, νέοι και νέες, καμία σχέση. Καμία σχέση. Όλα αυτά ισχύουν και για τον Παρμενίδη και για τον Εμπεδοκλή, εντάξει, σως, και για τον Επιμενίδη και για τον Αναξαγόρα και για τον Ηράκλειτο. Όλοι αυτοί οι 5 που σας ανέφερα μόλις τώρα και όλοι οι προηγούμενοι και όλοι οι μεταγενέστεροι, να ξέρετε ότι ασχολούνταν πάρα πολύ, κάντε κοινοποίηση, κάντε μου τη χάρη, μέσω WhatsApp, Messenger, τι θέλετε, Facebook, ό,τι γουστάρετε, με τον σαμανισμό. Το έχουμε όλοι. Είστε μέσα 136 άτομα. Ο καθένας άμα κάνει από μια κοινοποίηση, τελειώσαμε παιδιά. Τελειώσαμε. Ο κόσμος θα αρχίσει να παίρνει
σωστές πληροφορίες. Μας έχουν πείσει κάποιοι ότι οι Έλληνες όλη μέρα διαβάζανε. No. No. Μας έχουν πείσει, μας έχουν βάλει μέσα στο μυαλό μας την ψευδαίσθηση ότι οι αρχαίοι Έλληνες άραζαν σε καναπέδες και διάβαζαν. Λάθος. Λάθος, λάθος, λάθος. Μας έχουν πείσει επίσης ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν πειραματίζονταν, δεν δοκίμαζαν διάφορα, μια χαρά δοκίμαζαν, ότι δεν ασχολούνταν με τεχνικές αναπνοής. Λάθος, ασχολούνταν και παρασχολούνταν, ότι δεν ήταν αποκρυφιστές, ήταν αποκρυφιστές, ασχολούνταν και με τη μαγεία, την μαγεία, όχι την άλλη τη μαγεία, εντάξει. Εν ολίγης, οι αρχαίοι Έλληνες ασχολούνταν με τη γιόγκα. Ποιος σου το έχει πει αυτό? Κανείς. Με την πυρμαχία, με τις πολεμικές τέχνες, με ασκήσεις αναπνοής, επαναλαμβάνω, γιατί τους Έλληνες τους παρουσιάζουν ότι ήταν μουσική, γυμναστήριο, πόλεμος. Και 5-10 βαρεμένοι και καλά βαρεμένοι κάθονταν και τι έκαναν? Φιλοσοφούσαν. Λοιπόν, ακούστε, αυτή η εικόνα είναι λανθασμένη στο 110%. Αυτή η εικόνα που μας έχουν μεταδώσει για τους αρχαίους Έλληνες, ότι ήταν όλα αυτά που σας είπα μόλις τώρα, είναι λανθασμένη. Ήταν όλα τα προηγούμενα που ανέφερα. Και αυτά που σας λέω τώρα δεν είναι τίποτα. Γιατί υπάρχει επίσης μία πολύ χαζή παρερμηνία του κάτω κόσμου, που είναι ο Άδης, ο κάτω κόσμος. Να τα πω τώρα ή να τα πω σε άλλη εκπομπή? Γιατί η σημερινή εκπομπή υποτίθεται πως είναι για το αλφάβητο, έτσι. Λοιπόν, ο κάτω κόσμος, θα το πω όσο πιο απλά μπορώ, ούτε αυτός ήταν αυτό που νομίζουμε. Ο κάτω κόσμος. Εντάξει. Ούτε ο κάτω κόσμος. Επίσης, το είπα και χθες στην εκπομπή, θα το πω και σήμερα, δεν γίνεται να καταργηθούν τα Ελευσίνια μυστήρια. Αν δείτε την εκπομπή Ιησούς Χριστός, Ελευσίνια μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής, θα καταλάβετε ότι οι χριστιανούλιδες, όσο και να πανηγυρίζαν εκείνη την εποχή που γκρέμισαν τα ιερά, εφόσον λοιπόν, που γράφει και η Γεωργία, οι μοιημένοι γνωρίζουν, οι μοιημένοι προειδοποιούνται την κατάλληλη στιγμή για τα πάντα, παιδιά. Οι άνθρωποι που είναι σημαντικοί για τους θεούς, για το Θεό, για το σύμπαν, το να σκοτώσεις, ας το πούμε έτσι, αυτό εδώ το κέλυφος, αυτό είναι ένα κέλυφος. Είναι σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Αυτοί οι άνθρωποι ξέραν πάρα πολύ καλά τι είναι και τι δεν είναι. Και δώστε λίγο σημασία σε αυτό που θα σας πω. Γνώριζαν και για τον νόμο του κάρμα, και ο λόγος πολλές φορές για τον οποίο δεν αγχώνονταν καθόλου αν θα τους φωνεύσουν οι χριστιανοί, ξέρετε ποιος ήταν? Γιατί γνώριζαν. Είναι τόσο απλό. Όταν γνωρίζεις κάποια πράγματα με την ψυχή σου, όταν τα γνωρίζεις με τα μάτια της ψυχής, όταν θα έρθει ο άλλος να σε απειλήσει και να σε κάνει και να σε ράνει, δεν σε νοιάζει. Εσύ ξέρεις ότι αυτός θα ταλαιπωρηθεί και σε αυτή τη ζωή.
και στην επόμενη ζωή. Ενώ εσύ, η ανταμοιβή που θα πάρεις για τον θάνατό σου θα είναι στην επόμενη επαναγέννηση να γεννηθείς σε ακόμα καλύτερες συνθήκες από αυτές που ήσουν και θα είσαι πολύ καλύτερα από αυτόν που σε φώνευσε. Βέβαια αυτά και πολλά άλλα δεν είναι για σήμερα. Είναι θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ βαθιά θέματα και τα γνωρίζουν, επαναλαμβάνω, μόνο οι μοιημένοι. Εγώ δεν έχω πει ποτέ ότι είμαι μοιημένος, εννοείται. Απλά έχω μία αρκετά, να το πω έτσι, ενεργοποιημένη ψυχούλα και μπορώ να σας πω ότι αυτό που ξέρω και αισθάνομαι είναι ότι έχω προστασία. Καλησπέρα και στο Μακιαβέλη. Εντάξει. Εύχομαι να είσαι καλά. Κάποιος άλλος που δεν έχω χαιρετήσει. Λοιπόν, αυτό αισθάνομαι. Ότι έχω μία, είτε από την αγάπη σας, έτσι, τους θετικούς, είτε από κάπου αλλού. Γιατί επαναλαμβάνω αυτά που λέγαμε στη χθεσινή εκπομπή, αυτά που έβγαλα στη χθεσινή εκπομπή, δεν θα μπορούσα να τα βγάλω, εντάξει, για τον Ιησού Χριστό, τα ελευσίνα μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής, δεν θα μπορούσα να τα βγάλω αν δεν μου το επέτρεπαν κάποιοι. Προσέξτε το αυτό. Εντάξει. Τα είπα και χθες, γιατί η χθεσινή εκπομπή καταργεί τον χριστιανισμό και του βάζει τα φούπλακα. Αν δεν καταλάβατε χθες το βράδυ τι έγινε, η χθεσινή εκπομπή, έτσι, ουσιαστικά καταργεί το δόγμα του χριστιανισμού και όσοι δεν την είδατε την χθεσινή εκπομπή πρέπει οπωσδήποτε να την παρακολουθήσετε, οπωσδήποτε. Ίσως θα την βάλω και κάτω στα σχόλια για να είναι και πιο εύκολο να την κλικάρετε. Επαναλαμβάνω, έτσι, ότι αυτοί οι άνθρωποι που κατέχουν αυτές τις γνώσεις, αν δεν ήθελαν να πω αυτά που είπα χθες, είναι αυτό που λένε με τον Κιμ. Κιμ, πάω το κουμπί. Ένα κουμπί θα πατήσουν και πάει ο θετικός. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, άρα, αφού είμαστε καλά, αφού είμαστε εδώ και αφού δεν μου έχουν εγχύσει τίποτα στις φλέβες να με καθαρίσουν, ειδικά μετά το χθεσινό, όλα καλά. Θα ζήσω, εντάξει, πάμε παρακάτω και προχωράμε δυναμικά. Εντάξει, έτσι είναι αυτά. Έτσι είναι αυτά. Ο καθένας στον κόσμο που ζούμε έχει τη θέση του, έτσι. Ο καθένας στον κόσμο που ζούμε έχει τη θέση του και έχει και την αποστολή του. Εμένα η δικιά μου η αποστολή είναι προφανώς να βγάλω στην φόρα τα πάντα για τον χριστιανισμό, τα καλά του, τα κακά του, τα μέτριά του, τα πάντα. Και εννοείται να βγάλω στη φόρα τα πάντα και για τους αρχαίους Έλληνες. Έτσι. Ας βρούμε μία τα καλά για τους αρχαίους Έλληνες, γιατί πολλά καλά έχουν και δεν μας τα έχουν πει, και μετά όταν θα έχουμε βγάλει αυτά τα 50-100 καλά, ναι, τότε μπορούμε να ασκήσουμε και μια κριτική. Εντάξει, αλλά στην προκειμένη φάση, στην παρούσα φάση, μας ενδιαφέρει να βγάλουμε στην φόρα τα πάντα για τον χριστιανισμό, εξού και τα 210 plus βίντεο που έκανα, τα πιο πολλά είναι για τα μέλη διαθέσιμα, κάποια άλλα τα ανεβάζω σταδιακά Τετάρτη, Σάββατο, για να τα βλέπουν και άλλοι άνθρωποι, έτσι, και είμαστε εδώ για να αλλάξουμε αυτή τη χώρα. Εγώ, αν με ρωτήσει κάποιος, έτσι, γιατί
Γιατί πολλοί μου το γράφουνε. Γιατί ασχολείσαι? Γιατί ασχολείσαι με τον χριστιανισμό? Για να βελτιώσω αυτή τη χώρα. Γιατί ασχολείσαι με τον χριστιανισμό? Για να βελτιώσω αυτή τη χώρα. Εντάξει, απλό. Μακιαβέλη, Γιάννη, έχεις παρατηρήσει πως το πνευματικό επίπεδο της ανθρωπότητας ανεβαίνει μαζικά, αλλά αυτό που τους δίνει όθηση είναι άνθρωποι σαν εσένα? Δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι και δεν είναι. Γιατί, Μακιαβέλη, αυτό που γράφεις είναι πάρα πολύ τιμητικό, αλλά τι γίνεται? Δεν αφυπνίζονται μαζικά πολλοί άνθρωποι. Κάποιοι παίρνουν κάτι και μετά σε ξεχνάνε. Κάποιοι παίρνουν κάτι άλλο και μετά σε ξεχνάνε. Έτσι είναι δυστυχώς. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ πληροφορία. Και αν έχετε προσέξει, προσπαθώ πλέον να μην κάνω τοξικές εκπομπές. Να μην κάνω τοξικές επικαιρότητα, φόνους και τέτοια. Το έχετε προσέξει? Ο λόγος που το κάνω είναι γιατί αυτή η πληροφορία είναι, ας το πούμε έτσι, τοξική, αρνητική και δεν έχει κάποιο θετικό αποτέλεσμα πάνω σε σένα. Βαγγέλη, καλησπέρα στο Βαγγέλη που μπήκε μέσα. Βαγγέλη, Κώστα, Μαρία, Χρήστο, Βαλεντίνα. Δεν έχει κάποιο θετικό αντίκτυπο το να σου πω ότι στην Καβάλα σκοτώθηκαν 2 νέοι άνθρωποι. Δεν σου κάνει καλό ότι στην Κρήτη κόπηκε στα 2 ένας εργάτης. Να σου το πω τι θα γίνει. Αυτό το κάνουν τα μικρά κανάλια. Θα ασχοληθώ, εννοείται, με φάση τύπου Τέμπη, έτσι, γιατί είχα και προσωπικό ενδιαφέρον, διπλό. Αλλά από εκεί και πέρα, τι να απαντήσουν, Μακιαβέλη, οι χριστιανοί, όταν έχω κάνει 200, ακούστε λίγο το νούμερο, δεν υπάρχει. 210 βίντεο και πιστεύω ότι υπάρχει κάτι καλό. Κάποια κρυμμένη γνώση στο χριστιανισμό. Το πιστεύω. Αλλά δεν έχει να κάνει με τον Χριστό. Έχει να κάνει με τη Μαγδαληνή, έχει να κάνει με τον βαπτιστή. Μόνο με τον Χριστό δεν έχει να κάνει. Εντάξει, έχει να κάνει με άλλα πρόσωπα. Γράφει ένας φίλος ότι ο κόσμος όσο πάει γίνεται πιο φανατικός ακόλουθος με τις αβραμικές θρησκείες. Έτσι. Για ποιο επίπεδο μιλάμε? Θα συμφωνήσω, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Έτσι έχουν τα πράγματα. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα μαζικά. Αν και θα ήθελα πάρα πολύ, έτσι, να πάτησα ένα κουμπί και όλοι ταυτόχρονα π.χ. να καταλάβουν πόσο πολύ αδίκησε π.χ. ο χριστιανισμός, έτσι, την αρχαία Ελλάδα και την ανθρωπότητα. Δεν γίνεται όμως, παιδιά, αυτό το πράγμα. Γίνεται? Δεν γίνεται. Εδώ υπάρχει Θεός και δεν το κάνει. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει Θεός και δεν το κάνει. Να πατήσει όπως ο Κιμ. Κιμ, πάτα το κουμπί. Μη. Έτσι δεν είναι? Αντί λοιπόν ο Θεός να πατήσει το κουμπί, βάζει εδώ τον Γιαννάρα. Έκτος χρόνος είναι αυτός. Από το 19 είμαι εδώ στο YouTube.
βάζει εδώ τον Γιαννάρα να βαράει εκπομπές αβέρτα. Λοιπόν, wow, ευχαριστώ πολύ για την παρέα καταρχάς σε όλους. Να είστε καλά. Διαβάζω τα σχόλια. Όταν πέφτει το μάτι μου δεξιά, να ξέρετε, να ξέρετε, διαβάζω τα σχόλιά σας. Εντάξει. Δυστυχώς το σχόλιο που γράφει ο φίλος ο Μακιαβέλη είναι γεγονός. Λέει, ο προγραμματισμός που έχουν φάει οι χριστιανοί είναι σε τέτοιο επίπεδο που δεν διαπραγματεύονται καν σε μία συζήτηση. Εγώ αυτό, φίλε μου, το καταλαβαίνω όταν Σάβα, εγώ αυτό το καταλαβαίνω. Πότε λέτε? Πότε? Όταν κάνω μία επαναστατική αποκάλυψη για τον Χριστό. Για παράδειγμα, ότι η ιστορία του, αυτή η ωραία ιστοριούλα, βασίστηκε σε έναν μάγο και σε έναν επαναστάτη. Δύο διαφορετικά πρόσωπα, έτσι. Άλλος ο μάγος, άλλος ο επαναστάτης. Έχουν πάρει και τον μάγο και τον επαναστάτη, έχουν πάρει και τον Οδυσσέα, τον Τίτο, τα έχουν ενώσει όλα, γι' αυτό και έχουν γράψει 4 διαφορετικά Ευαγγέλια. Γιατί να γράψεις 4 Ευαγγέλια? Γιατί να γράψεις 4 Ευαγγέλια, δηλαδή? What the fuck? Γιατί να γράψεις 4 Ευαγγέλια? 4 Ευαγγέλια κατά Ιωάννη, Μάρκο, Λουκά, Μαθαίο είναι αυτά που άφησαν. Φίλιππος, Νικόδημος, Θέκλας, Πράξης, χειρόγραφα, έκρας, θάλασσας. Πόσα Ευαγγέλια χρειάζεστε τέλος πάντων? 50? Πρέπει να υπήρχαν μαζί με τα γνωστικά, τα απόκριφα, πάνω από 20 Ευαγγέλια. Του Βαρθολομαίου. Πολλά. 20, 30, 40. Δεν ξέρω. Πάρα πολλά. Ήτανε. Τι τα χρειάζεσαι σε τόσα πολλά Ευαγγέλια? Να τα κάνεις τι? Εντάξει. Γι' αυτό όταν κάποιοι με βρίζουν και με κράζουν, τους λέω ότι δεν γίνεται. Στο ένα το Ευαγγέλιο μοιάζει με τον Τίτο η πορεία του. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Στο άλλο μοιάζει με τον Οδυσσέα. Στο άλλο μοιάζει με τον Πάτροκλο. Στο άλλο μοιάζει με τον Έκτορα. Στο άλλο μοιάζει... Δεν υπάρχουν αυτά. Τα έχουν κάνει, παιδιά. Τα έχουν κάνει. Στο άλλο είναι ο Διόνυσος. Έτσι. Δηλαδή, σε κάθε Ευαγγέλιο, έτσι. Έτσι. Είναι διαφορετικός ο Χριστός. Μα σε κάθε Ευαγγέλιο. Έτσι. Από εκεί και μόνο δεν μπορούν να καταλάβουν ότι υπάρχει πρόβλημα. Από εκεί και μόνο. Δηλαδή, μαλάκα, θα ήταν ένα. Με κάνουν και βρίζω, ρε φίλε. Έτσι. Το Ευαγγέλιο θα ήταν ένα. Προς τιμήν του το Κοράνι, μη λες αυτή τη λέξη, είναι ένα. Έχει διαφορετικές, πώς λέγονται, σούρες, έτσι, αλλά είναι ένα. Κάτσε, ένα, γιατί αυτό είναι 2. Εντάξει, ένα είναι το Κοράνι. Δεν είναι 800, δεν έχει απόκριφα, δεν έχει το ένα, δεν έχει το άλλο. Μπορεί και να έχει. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Εντάξει. Όρεξη να έχεις, να γελάς, να ασχολείσαι και να περνάς θετικά την ώρα σου με αυτούς. Εντάξει, όρεξη να έχεις. Που εγώ ξεκίνησα, να φανταστείτε, πολύ χαλαρά.
μία έρευνα. Είπα να κάνω ένα κανάλι και να κάνω μία έρευνα πάνω στο χριστιανισμό. Και να βγάζω, ξέρω εγώ, ένα βίντεο το μήνα. Ποιο είναι ένα βίντεο το μήνα? Τι ήθελα και το είπα. Εντάξει. Και έφτασα σήμερα να έχω... Να τα δείξω. 2 βιβλιοθήκες είναι μέσα στο υπνοδωμάτιο και εδώ έχω μία στίβα ατελείωτη. Όχι μία, δύο στίβες τεράστιες. Δεν ξέρω πού να τα βάλω πλέον τα βιβλία. Δεν ξέρω. Εντάξει. Πώς ξεκίνησα και πού έχω φτάσει τώρα, ας πούμε. Λοιπόν. Κάτσε λίγο. Η Σοφία μου γράφει γιατί δεν κάνεις βίντεο στο TikTok. Εγώ θα σου πρότεινα να τα ανεβάζετε τα δικά μου τα βίντεο στο TikTok, γιατί δεν έχω χρόνο και για το TikTok. Πλάκα σε κάνω. Λοιπόν, η Λίτσα, η Βλάχου γράφει ότι δεν κάθονται να δούνε τις εκπομπές μου από την αρχή μέχρι το τέλος. Μόλις μπαίνουν, αφήνουν το δηλητήριό τους και βρίζουν και να ξυπνήσουν. Έτσι ακριβώς είναι. Αν δεν δώσεις χρόνο σε κάποιον να εξηγήσει αυτά που λέει, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Λοιπόν, ωραία. Σωστά τα γράφει και ο Ευάγγελος Καραβέντζας, έτσι, όσον αφορά τον χρησμένο. Πολύ σωστά. Άλλο πράγμα σήμαινε. Άλλος. Γι' αυτό και οι Ρωμαίοι τα έγραψαν σατυρικά, συν της άλλης. Σατυρικά. Εντάξει. Λοιπόν, ο Ποσειδών Κυκλοπίδης γράφει, συγγνώμη, λέει, για πιο πριν, ποιος ξέρει γιατί ο Μέγας Κωνσταντίνος αφαίρεσε το J από το ελληνικό αλφάβητο? Καλή ερώτηση αυτή, θα με ενδιέφερε να μου το πεις. Μα ρε φίλε Γιάννη, πώς θα προλάβει ο κόσμος να σκρολάρει άμα κάθεται ο κόσμος να διαβάζει? Είναι και αυτό. Αλλά εγώ που διαβάζω για πάρτι τους, μαλάκα, δεν υπάρχει. Έτσι. Εδώ τους λέω κάντε ένα like και μια κοινοποίηση και ο Ντελάλης, θα σας τα πει τα γράμματα πώς έχουνε, γιατί δόξα τω Θεώ που λέμε, καταλαβαίνω αυτά που διαβάζω και τα μεταφέρω και τέλεια στον κόσμο. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, εμπιστοσύνη να δείξει ο κόσμος, αυτό μόνο ζητάμε, τίποτα παραπάνω. Είπε ο Θεός, γεννηθεί το αλφάβητο. Και έτσι προκόβουμε και διαβάζουμε και μιλάμε και συνεννοούμαστε. Σίγουρα. Γιατί έχω μία προαίσθηση ότι ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, ο Θόθ ο Τρισμέγιστος, θα μας μάλωνε και θα μας έλεγε καλύτερα να μην μιλάει κανείς και να μην διάβαζε τίποτα. Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Ο λόγος, ο γραπτός, αλλά και ο λόγος ο προφορικός, και τα δύο είναι δύναμη. Jim VRS, παιχταρά μου, μη μασάς, συνέχισε, χαιρετισμούς από Αθήνα. Εκεί οι Αθηναίοι τι κάνετε, γιατί δεν βλέπετε θετική το παμίνι? Τους θέλω όλους. Λοιπόν, ωραία φίλε, ωραίος. Ρόσπιλε, βλέπουμε. Τους θέλω όλους.
Just kidding. Εντάξει. Σκεφτείτε το λίγο αυτό με τη γλώσσα. Αν δεν είχαν γράψει τα Ευαγγέλια και αν δεν βγαίνανε σαν τελάλιδες «Οι Χαλίλη, το ήμαντον» που λένε και οι Τούρκοι. Μαλακίες λέω τώρα. Λοιπόν, έτσι. Δεν θα είχαν δηλητηριάσει όμως τους ανθρώπινους εγκεφάλους. Σκεφτείτε το αυτό και λιγάκι. Για την ακρίβεια, το μόνο που πρέπει να γίνει, και ίσως ο Θεός ξέρει τι κάνει, το μόνο που πρέπει να γίνει για να γίνει ένα παγκόσμιο restart, ένα reset, Σαρδόνιο το γέλιο. Γεια σου Θοδωρή Ρίγο, εγώ είμαι από Μάνδρα Αττικής που είχε γίνει πριν χρόνια νησί. Έτσι ακριβώς είναι, δυστυχώς. Χαιρετισμούς και από κάτω Νευροκόπη, γράφει η πατριώτισσα η Έλενα. Τα φιλιά μου. Ωραία. Θα ανέβω σε λίγες μέρες, να ξέρεις. Σε λίγες μέρες πάω στο χωριό μου. Επιτέλους. Ωραία. Σκεφτείτε το αυτό. Τι χρειάζεται για να καθαρίσει ο κόσμος από τη θρησκοληψία τους Ταλιμπάν και τους ψυχοπαθείς? Έναν μετεωρίτη, ένα μετεωρίτη που θα εξαφανίσει γραπτό λόγο και φωνητικό λόγο, την προπαγάνδα, έτσι, και στη συνέχεια, έτσι, γίνεται μία επαναφορά και όλα καλά. Είδατε? Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Θα γίνει ένα μπαμ. Έτσι. Λοιπόν, ο Θανάσης ο Πιμενικός γράφει «Γεια σας από Εύβοια». Ο Ανδρέας γράφει «Πρέπει να είμαι ο μόνος από Κέρκυρα». Γι' αυτό και είπα ότι όσοι είστε μέσα γράψτε από πού βλέπετε τον θετικό, από ποια περιοχή παρακολουθείτε. Είναι καλό γιατί έτσι όταν λέτε από πού είστε, μιλάτε μεταξύ σας και αρχίζει και μαθαίνει ο ένας τον άλλον. Ωραία, Πάφο γράφει ο Γιώργος ο Χτίστης. Δεν το ήξερα Γιώργο, να ξέρεις. Εντάξει, εκεί λοιπόν που αποτυγχάνει, ας το πούμε έτσι, ο άνθρωπος να κάνει κάποιες αλλαγές προς το καλύτερο, επεμβαίνει η Μαρμένη, τα κάνει όλα, να το πω ή όχι, τα κάνει όλα ένα μεγάλο Σόλιγγεν, μου αρέσει αυτό ρε φίλε, δεν θα παλιώσει ποτέ. Θα μας λέει πες το. Λοιπόν, ένα πανέμορφο Σόλιγγεν μας κάνει όλους και μετά ξανά από την αρχή. Ξαναμάθε να μιλάς, ξαναμάθε να γράφεις, γιατί στην προηγούμενη φορά που σου δόθηκε ευκαιρία ήσουν μαλάκας και έλεγες ότι ο άλλος περπατάει στο νερό. Ήσου μαλάκας. Θα σε κάνω μέγα Σόλιγγεν γιατί στην προηγούμενη σου ενσάρκωση ήσουν μαλάκας και έλεγες ότι ο άλλος στην Ιουδαία περπατούσε στο νερό, τον σταύρωναν, αναστάθηκε και τον βλέπανε όλοι και δεν τον βλέπει κανείς. Εντάξει. Χαράκι, έτσι είναι. Έτσι.
Γι' αυτό χρειάζεται που και που να γίνεται ένα μεγάλο Solingen, ένας μεγάλος κατακλυσμός, και όσο και αν είναι για το συλλογικό αρχέτυπο υποσυνείδητο κακό, είναι όμως αναγκαίο. Εντάξει. Τι λέει ο Σπύρος? Και εγώ προσπάθησα, λέει, να περπατήσω στο νερό, αλλά όλο νερό έπινα. Έτσι είναι. Γιάννης Πασαλής. Τώρα σε είδα, Γιάννη, έρχεται Great Reset από το 2030. Το έχω καλύψει και αυτό, να ξέρεις. Ξέρω τι πάνε να κάνουν οι εξυπνάκηδες εκεί της Δύσης. Το έχω καλύψει και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε. Αν θέλετε να γελάσει κανείς, αν θέλετε να γελάσει κανείς, στείλτε του αυτήν την εκπομπή, κάντε ένα like, κοινοποιήστε το. Με γράφει ο Μεργέν, σελάμ, Ιαξαμνάρ κομσού, σελάμ αλέικουμ. Μεργέν, Ιαξαμνάρ, ήμσν. Ο Φίβος ο Σαββόπουλος γράφει καλησπέρα και καλή βραδιά, όπως έλεγε ο Καράς. Να σε καλά, Φίβε, ωραίο όνομα. Ωραίο βασικά όνομα τεπώνυμο έχεις. Πόσο πιο ωραίο να το έλεγα στα ελληνικά. Τι λέει, να τα γράψουμε όλα αυτά? Γράψε μόνο το μέρος. Ο Μεργέν τα έπαιξε, τρελάθηκε, σου λέει τι, ξέρει τουρκικά. Evet, ben Türkçe biliyorum Mergen. Ne oluyor? Λοιπόν, τέλεια. Αυτά από μένα. Να έχετε όλοι ένα όμορφο ξημέρωμα. Μου άρεσε πάρα πολύ η σημερινή εκπομπή. Σοβαρή εκεί που πρέπει, αστεία εκεί που πρέπει, φευγάτη εκεί που φεύγει. Και τι θα έλεγα, συνεχίστε να βλέπετε θετική ντοπαμίνη. Τι άλλο να πω. Αυτά από μένα. Καλό ξημέρωμα. Τι έχουμε ρε παιδιά? Όχι, θέλω να δω τι ημέρα ξημερώνει. Κάτσε 14 Απριλίου, ωραία. Λοιπόν, καλή Κυριακή σε όλους. Εύχομαι να είστε καλά. Ωραία. Και συνεχίστε να βλέπετε βιντεάκια. Εγώ πάω να ξεκουραστώ. Αυτό που μου γράφει ο Μακιαβέλη. Και την ευχή της ελευθερίας που γράφει πάντα να γελάς, την στέλνω πίσω σε όλους σας. Θα δω και το mail μου, Κώστα Βλάχο. Εύχομαι και εσείς όλοι να είστε καλά. Επαναλαμβάνω ότι σε λίγες ημέρες θα πάω στα μέρη μου, στο Νευροκόπη. Ξεκούραση. Έχω ετοιμάσει κάποια βίντεο, τα οποία είναι κάποια, όχι όλα, τα οποία είναι μόνο για τα μέλη. Εντάξει, για να μπορέσει να τα δει κι άλλος κόσμος. Και από εκεί και πέρα εύχομαι όλοι να είστε καλά και εύχομαι να μπαίνουν περισσότεροι άνθρωποι στις εκπομπές όπως και σήμερα και να γράφετε με αυτή τη χαρά που γράψατε και σήμερα σχόλια στο κανάλι. Μου δίνει ιδιαίτερη χαρά όταν ο κόσμος εξωτερικεύεται, εντάξει, και γράφει και συμμετέχει και φυσικά κάνει μια αλφα γνωριμία. Στη Γάβδο το Καστελόριζο, λέει, από το βορρά μέχρι τον νότο, Φίβος Σαββόπουλος. Τέλειο σχόλιο για να κλείσουμε. Να είστε όλοι καλά. Πάω να γεμίσω μπαταρίες. Καληνύχτα.